Στο βίντεο αυτό θα ασχοληθούμε με τις ασκήσεις του μαθήματος 3. Στο μάθημα 3 έχουμε την άσκηση 3, 4, 5 και 6. Η άσκηση 3 είναι μια άσκηση των δακτύλων 1 και 3 στη θέση δι και. Τα δάχτυλα 1 και 3, το δάχτυλο 1 είναι ο δείκτης και το 3 είναι ο παράμεσος, δείκτης και παράμεσος, στη θέση δι και. Δηλαδή εκεί που παράγονται οι φθόγγοι δι και, ο δι και ο και. Έχουμε δει σε προηγούμενο μάθημα ότι έχουμε εξηγήσει πώς περίπου παράγονται οι φθόγγοι, πώς θα αναγνωρίζουμε τα σημεία που παράγουμε τους φθόγγους, έχοντας τοποθετήσει σημάδια στο πάνω μέρος του οργάνου. Αυτά τα σημάδια αντιστοιχούν στην πρώτη χορδή. Το πρώτο και το δεύτερο το είχαμε δει σε προηγούμενο μάθημα. Είπαμε ότι εδώ παράγεται ο βου και ο γα και στα δύο επόμενα είναι ο δι και ο και. Εδώ. Δι και. Στην πρώτη χορδή. Έτσι λοιπόν βάζω πρώτο δάχτυλο, όπως λέει η άσκηση, στο δι και τρίτο δάχτυλο στο και. Και κάνω ένα αλλάξ αυτό το διάστημα και η πένα μου είναι θέση άρση, θέση στο δι προς τα κάτω δηλαδή σημαίνει θέση δι και. Δι και, δι και, δι και. Και με αυτόν τον τρόπο εξασκώ τα δύο αυτά δάχτυλα στο συγκεκριμένο διάστημα. Δι και. Αυτό ζητάει να κάνω η άσκηση 3. Η άσκηση 4 μου ζητάει να ξεκινήσω, έχω τη μαρτυρία του νι, θα την κάνω πρώτα παραλλαγή. Είπαμε ότι σιγά σιγά πρέπει να μάθουμε να διαβάζουμε τα μουσικά μας κείμενα. Στην άσκηση 4 λέει πρέπει να παίξω το εξής: νι, πα, βου, γα, δι, και, δι, γα, βου, πα, νι, ι. Να ξεκινήσω δηλαδή από το νι, να φτάσω μέχρι τον και να επιστρέψω στο νι. Είναι όλοι αυτοί οι φθόγγοι που μου ζητάνε να παράξω συγκεκριμένη, να παίξω συγκεκριμένη άσκηση, τους έχω δει, μου είναι γνωστοί. Ο νι και ο πα παράγονται με ελεύθερη χορδή εδώ. Πάνω νι, κάτω πα. Νι, πα. Ο βου και ο γα με πρώτο και δεύτερο δάχτυλο. Ο βου στο πρώτο σημάδι, βου, και ο γα στο δεύτερο. Το έχουμε δει στο προηγούμενο μάθημα. Νι, νι, πα, βου, γα. Νι, πα, βου, γα. Και η πένα μου είναι θέση άρση, θέση άρση. Και το δι και διάστημα το είδαμε αμέσως πριν. Δι και. Από την αρχή. Δι, πα, βου, γα, δι και μου ζητάει να επιστρέψω. Δι, γα, βου, πα, νι. Κάνω ξανά την άσκηση 4. Νι, πα, βου, γα, δι και, δι, γα, βου, πα, νι. Αυτή την άσκηση στην αρχή, προκειμένου να συνηθίσω τα διαστήματα και να ενσωματώσω στο παίξιμό μου και την κατεύθυνση της πένας και να χρησιμοποιώ τα δάχτυλα που αναφέρει η παρτιτούρα, έτσι ξεκινώ έτσι με αργά βήματα, αλλά με τη μελέτη και την εξάσκηση προσπαθώ στην πορεία να την βελτιώσω και να την κάνω και πιο γρήγορα. Δηλαδή μπορούμε να ξεκινήσουμε τόσο αργά, νι, πα, βου, γα, για να μπορώ να σκέφτομαι ενδιάμεσα ποιο δάχτυλο θα χρησιμοποιήσω και ποια θα είναι η κατεύθυνση της πένας. Δι και, δι, γα,
Για τη μελέτη όμως πρέπει να βελτιωθεί και να γίνει και πιο γρήγορη. Αυτό θα γίνει με την συνεχή εξάσκηση. Πάμε στην άσκηση 5. Η άσκηση 5, διαβάζω, είναι ασκήσεις με ημιτόνια 3 δαχτύλων, στη θέση δι, δίεση και. Λοιπόν, το δι, φθόγκος δι, ξέρουμε που παράγεται, εδώ, βάζω πρώτο δάχτυλο, αμέσως μετά βάζω το δεύτερο δάχτυλο και στο και βάζω το τρίτο. Και αυτή η άσκηση θέλει εναλλάξει τα δάχτυλα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο, πρώτο, δεύτερο, τρίτο και η πένα μου να αλλάξει. Θέση, άρση, θέση, άρση. Δηλαδή, δι, κάτω η πένα μου. Δεύτερο δάχτυλο, πάνω η πένα. Τρίτο δάχτυλο, κάτω η πένα. Δεύτερο δάχτυλο, επιστρέφω πάνω. Πρώτο, κάτω. Δεύτερο, πάνω. Τρίτο, κάτω. Και ούτω καθεξής. Αυτή είναι η άσκηση 5. Η άσκηση 6, στην άσκηση αυτή έχει 2 τρόπους με τον οποίο πρέπει να παίξουμε την κλίμακα του πλαγίου του τετάρτου. Κλίμακα είναι μια σειρά από 8 φθόγκους και τα 7 διαστήματα που αυτοί δημιουργούν. Εδώ ο πλάγιος του τετάρτου έχει ως βάση τον φθόγκο νι. Άρα πρέπει να ανέβω μέχρι την επανάληψη του πάνω νι. Νι, 8 συνεχόμενη διαδοχή φθόγκη, νι, πα, βου, γα, δι και ζω, νι και να επιστρέψω. Νι, ζω και δι, γα, βου, πα, νι. Λοιπόν, εδώ στον πρώτο τρόπο θέλει σε κάθε φθόγκο να κάνω 2 χτυπήματα και η πένα μου είναι θέση άρση, δηλαδή νι, νι, πα, πα, βου, βου, πρώτο δάχτυλο, γα, γα, δεύτερο, δι, δι, και, μέχρι εδώ έχω μάθει. Στη συνέχεια όμως είναι ο ζω και ο νι. Είναι τα επόμενα σημάδια. Με πρώτο δάχτυλο πάντοτε στην πρώτη χορδή θα παράξω το ζω, θέση η πένα μου, ζω, ζω και με δεύτερο το νι. Ζω, ζω, νι. Είναι σαν μια σκάλα. Η κλίμακα. Σκάλα που ανεβαίνουμε σκαλί σκαλί. Θα την ανέβω από την αρχή. Νι, νι, πα, πα, βου, βου, γα, γα, δι, δι, και, ζω, ζω, νι, νι. Στην επιστροφή όμως, αφού παίξω, επαναλάβω το νι, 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 στο ζω έχει ένα σημάδι. Εξηγήσαμε στο θεωρητικό κομμάτι, αυτή είναι η ύφεση 4 μορίων. Δηλαδή η θεωρία της κλίμακας του πλαγίου του τετάρτου θέλει όταν στην κατάβαση ο ζω να μην παιχτεί εδώ που είναι το σημάδι, αλλά χαμηλότερα. Και εμείς θα παίξουμε δίπλα στο και, στο μεγάλο αυτό διάστημα. Άρα μετά το νι, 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 κατεβαίνω, ζω, ζω, και εδώ θα παιχτεί ο ζω στην επιστροφή. Και, δι, δι, γα, γα, βου, βου, πα, πα, νι, νι. Επαναλαμβάνω μία φορά ακόμα. Νι, νι, πα, πα, βου, βου, γα, γα, δι, δι, και, ζω, ζω, νι, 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 ζω έφεση. Ζω, ζω, και, δι, δι, γα, γα, βου, πα,
Αυτός είναι ο πρώτος τρόπος που αναφέρει η παρτιτούρα. Υπάρχει και δεύτερος, όπου εδώ θέλουμε ένα χτύπημα αναφθόγκο. Δηλαδή, νι, πα, βου, γα, δι και ζωνίζω και δι, γα, βου, πα, νι. Ας δούμε λοιπόν και το δεύτερο τρόπο. Η πένα μας κάνει κινήσεις εναλλάξ. Θέση άρση, θέση άρση. Νι, πα, βου, γα, δι και ζωνίζω και δι, γα, βου, πα, νι. Άλλη μία. Νι, πα, βου, γα, δι και ζωνίζω και δι, γα, βου, πα, νι. Το να μπορώ να παίξω μία κλίμακα πάνω σε ένα όργανο είναι μία άσκηση. Έτσι, η οποία όσο πιο πολύ μελετάω, αντιλαμβάνομαι ότι μπορώ να κινηθώ πιο γρήγορα στην έκταση μιας κλίμακας και επομένως να παίξω και τις μελωδίες που στηρίζονται πάνω σε αυτή την κλίμακα. Λοιπόν, καλή σας μελέτη λοιπόν.